Γιατί μια πισίνα γεμάτη νερό φαίνεται πιο ρηχή από ό,τι είναι και γιατί ένα καλαμάκι φαίνεται να σπάει μέσα σε ένα ποτήρι νερό? Όταν ακτίνα φωτός συναντήσει μια διαχωριστική επιφάνεια, τότε ένα μέρος της ανακλάται, ενώ το υπόλοιπο διεισδύει στο δεύτερο μέσο. Καθώς η ακτίνα φωτός διεισδύει στο δεύτερο μέσο, αλλάζει εντελώς η κατεύθυνσή της. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται διάθλαση. Η ακτίνα φωτός που περνάει στο δεύτερο μέσο ονομάζεται διαθλόμενη. Η γωνία που σχηματίζει διαθλόμενη με την κάθετη στη διαχωριστική επιφάνεια ονομάζεται γωνία διάθλασης θ-δ. Όταν η ακτίνα φωτός πάει από το αραιότερο μέσο σε πυκνότερο, όπως από τον αέρα στο νερό, τότε η διαθλόμενη ακτίνα πλησιάζει την κάθετη στη διαχωριστική, οπότε η γωνία πρόσπτωσης είναι μεγαλύτερη από τη γωνία διάθλασης. Ενώ όταν η ακτίνα φωτός πάει από πυκνότερο μέσο σε αραιότερο, τότε η διαθλόμενη ακτίνα απομακρύνεται από την κάθετη στη διαχωριστική επιφάνεια, οπότε η γωνία πρόσπτωσης είναι μικρότερη από τη γωνία διάθλασης. Η κίτρινη ακτίνα από τη λάμπα στη θέση Α φτάνει στα μάτια μας. Επειδή όμως τα μάτια μας μπορούν να βλέπουν μόνο στην ευθεία, νομίζουμε ότι η λάμπα που μας στέλνει την ακτίνα βρίσκεται στη θέση Β, αρκετά πιο ψηλά. Έτσι, με το φαινόμενο της διάθλασης μπορούμε να εξηγήσουμε γιατί μια πισίνα φαίνεται πιο ρηχή από ό,τι πραγματικά είναι και γιατί ένα καλαμάκι φαίνεται να σπάει μέσα σε ένα ποτήρι νερό. Αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, μείνετε συντονισμένοι. Ακολουθεί το επόμενο και τελευταίο επεισόδιο αυτής της σειράς.